Γεια σας guys, παίρνω εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Τελευταία φορά που έπαιξα Minecraft ήταν 2 update πιο πίσω. Οπότε τώρα έχω κάνει 2 update και είμαστε εντάξει. Επίσης τρώω KitKat. Αυτές είναι, γι' αυτά μ' ακούτε κάπως. Σήμερα θα παίξουμε σε ένα server. Να διαλέξω server μισό. Παίξουμε lifeboat servers. Ωραία. Όπα, τι έγινε? Να μην κάνεις, περιμένετε. Κάποιες φορές γίνονται βλακίες. Ωραία, πήγαμε. Έλαξε όλα. Κάποιος έχει σκυλάκι εδώ. Α, να το είδα. Πάμε. Join πουθενά. Yes. Εδώ. Δίπλα. Ωραία. Περιμένουμε εδώ μέχρι να αρχίσει το παιχνίδι. Περιμένουμε. Βασικά. Μισό λεπτάκι. Με τους κίτρινους εγώ. Πώς θα αρχίσει το? Σε ένα λεπτό. Τι γράφει αυτός? See you later, okay? Τώρα αρχίσει το μάτς. Να ξέρετε, άμα χάσω πολύ γρήγορα μην με παρεξηγήσετε. Απλά πονάω το χέρι μου και δεν παίζω καλά. Πάμε 4, 3, 2, 1. Εντάξει αυτή. Τα παίρνουν τέλεια γρήγορα τα. Τα πάμε μέσα από τα chest, εντάξει. Σπαστικό αυτό το πράγμα. Πω. Πρέπει να προλάβω να πάρω και φαγητό εντάξει. Ωραία. Κάτω θα βάλω την πανεπιστήμια. Όπα, μπερδεύτηκα. Ναι. Σπαθί. Τα παίρνουνε. Ξαναλέω, άμα χάσω γρήγορα μην με παρεξηγήσετε. Εντάξει. Κάτσε, δεν ξέρω. Έπρεπε να σταματήσω να πάρω. Ποιος με κυνηγάει? Τίποτα. Ωραία. Συγγνώμη που έβρεσα. Κάθε φορά που χάνω είναι τελείως σπαστικό. Έλα. Εντάξει. Λοιπόν. Περιμένουμε. Καλά. Τέλειο skin ρε φίλε. Τέλειο. Δεν έχω δει καλύτερο skin από αυτό. Όπα, αρχίζουμε. 3, 2, 1. Πάμε. Give me that. Give me all this armor. Yeah! Εντάξει, αλλά είμαι πολύ χέρι. Ωραίο. Θα πάρουμε φαΐ. Σπαθί.
Όπα, τι έκανα τώρα. Συγγνώμη. Λοιπόν, όπα, με χτυπάνε. Μη πες. Ωραία, πάνω πήγα να πω μου ζωφείς. Πω το χέρι μου το μεταξύ πονάει. What? Φίλε, τι έκανε έτσι. Ο σκύλος ήταν αγριεμένος. Με την μπατάρια. Join. Ωραία. Έχω πολλά chest. Chests. Σε 2 λεπτά. Σε 2 λεπτά αρχίζει. Sorry που περιμένετε τόσο, αλλά τι να κάνουμε. Μακάρι όταν έμπαινες να ξεκινούσε εκείνη τη στιγμή. Γιατί είναι βαρετό να περιμένεις. Εντάξει, μη φεύγετε όταν παίζετε, τέλος πάντων, όταν παίζετε στο Lifeboat server. Ποτέ μη φεύγετε από αυτό που κοιτάζω τώρα. Μη φεύγετε γιατί πολλές φορές κολλάει και δεν μπορείς να ξαναπάς και να παίξεις. Και αναγκάζεσαι να βγεις και να ξαναμπείς. Τι κάνει αυτός. Να βλέπετε εδώ αυτός. Troll. Troll face. Τι είναι αυτό, δεν βλέπω και καλά από εκεί. Γύρνα λίγο ρε. Τέλος πάντων, νομίζω σε μισό λεπτό αρχίζει πέρα. Όπα, sorry. Αλλάξε κόλλα οθόνη. Τέλος. Μάρι μάρα. Τελείωνε. Ναι. 3, 2, 1, go. Μη τα παίρνετε όλα ρε. Βιάζομαι, θα τα σκοτώσω. Ωραία, το χέρι μου πονάει. Εντάξει, μου κάνει εντύπωση που σε κάποιους πετυχαίνει Diamond στολή κατευθείαν ρε. Κατευθείαν όμως. Μέσα ένα chest. Bam, Diamond. Και εμένα μου κάνει Diamond, όχι Diamond ολόκληρα. Μέσα στο chest. Αλλά τι να κάνεις όταν δεν έχεις crafting table. Και δεν μπορείς να σπάσεις και τίποτα να φτιάξεις crafting table. Αυτό είναι το κακό. Δεν μπορείς να φτιάξεις τίποτα. Και να σπάσεις τίποτα. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε την πανοπλία μας. Νομίζω με χτυπάνε τώρα. Όχι. Όχι. Ποιον με χτυπάει. Ήπιε potion. Για να είναι ορατός. Ανάτος. Πω. Μισή ζωή φίλε φοβάμαι. Πω, γιατί Θεέ μου. Βλέπω τα πράγματα που πέθανε. Πάμε παίξουμε το άλλο σερβερ. Πάμε στο άλλο. Το άλλο είναι τα Bed Wars. Επίσης θέλω να πω κάτι. Έφτιαξα ένα intro από μια εφαρμογή, αλλά προσπαθώ να το ανεβάσω και δεν ανεβαίνει. Δηλαδή, συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να το ανεβάσω. Λοιπόν, Bed Wars. Θα παίξουμε ένα Bed War και μετά θα τελειώσω το βίντεο γιατί έχω κάτι να κάνω.
Αλήθεια. Άντε, γεια. Πραγματικά μου μιλάς τώρα. Μακάρι να ήμουν... Δεν ξέρω πώς να γίνω και VIP στο παιχνίδι, στο σερβερ. Δεν ξέρω δηλαδή. Αγοράζουμε λεφτά το VIP, τι στο καλό γίνεται, δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως άμα το αγοράζουμε με λεφτά, πάνε όλοι εκεί τέλος πάντων και τον pay save, ξέρω εγώ τι παίρνουν. Επίσης πήρα σκυλάκι, δεν σας το είπα έτσι. Αχα, πήρα σκυλάκι τέλος πάντων. Θα βγάλω ένα βίντεο αύριο ή μετά από αυτό το βίντεο, δεν ξέρω. Θα βγάλω τέλος πάντων ένα βίντεο, θα σας δείξω το σκυλάκι μου. Αν δεν γεμάται και τώρα. Έλα! Εντάξει, δεν μπαίνει. Λοιπόν, guys, αυτό είναι το βίντεο. Φίλοι, σας άρεσε, κάντε like, κάντε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι, κάντε ένα share, κάντε ένα comment και γεια σας. Γεια σας!